σήμερα έχουμε mix walkthrough από ένα order που μου ήρθε από το Fiverr. Το τραγούδι είναι έτσι ένα ατμοσφαιρικό alternative post-metal θα έλεγα. Το reference που μου δώσανε τα παιδιά ήταν Deftones. Είναι στα ρώσικα, ο τραγουδιστής δηλαδή τραγουδάει στα ρώσικα. Χρησιμοποίησα αρκετά αναλογικά μηχανήματα κτλ. Οπότε θα δούμε και με την GoPro που έχω εδώ πέρα, θα δείχνω ρυθμίσεις και όλα τα σχετικά και before after και όλα αυτά. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ακούσουμε λίγο από το κομμάτι μέχρι να μπει και το πρώτο chorus. Και μετά θα ξεκινήσω τα before after και την ανάλυση τέλος πάντων από τα διάφορα. Τέλεια. Οπότε για πάμε να δούμε ακριβώς τι έχουμε. Θα ξεκινήσουμε λίγο από τα τύμπανα, όπου έχουμε το kick εδώ πέρα, είναι ηχογραφημένα τύμπανα. Μας έχει στείλει το kick, κανονικά όλα τα tracks ξεχωριστά. Εδώ έχουμε το kick σκέτο. Oxford Drumgate. Στάνταρ πράγματα. Και τώρα φεύγουμε, πάμε στην κονσόλα εδώ, την Toft που έχω, και χρησιμοποίησαμε EQ εδώ πέρα. Οπότε πάμε να δούμε πριν και μετά. Τεράστια διαφορά όπως ακούμε. Στην ουσία έχω κόψει μεσαία, έχω δώσει λίγα χαμηλά και εννοείται, για να δούμε ακριβώς. Ωραία, έχω κόψει στα 400, έχω κόψει στα 5 με 6K περίπου, έχω δώσει 15 dB στα 12K και έχω δώσει και το low shelf που έχει
η κονσόλα από τα 80 και κάτω. Και έχω προσθέσει και εδώ το τέλος drums για το kick, επιπλέον prima, λίγο compression, λίγο drive, λίγο clipping και ελάχιστα χαμηλά και μεσαία. Βλέπουμε λίγο, γίνεται λίγο πιο clicky το kick εδώ πέρα. Sub kick δεν είχαμε κάτι ιδιαίτερο. Πάλι εδώ πέρα Oxford Drumgate. Πολύ boxy γενικά. Δεν μ' άρεσε ιδιαίτερα η ηχογράφηση εδώ, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Έκοψα αρκετό sustain από το kick. Για να δούμε. Ωραία, και έχω κόψει εδώ πέρα πάρα πολλά από τα μεσαία και πάνω. Ναι, έχω αφήσει μόνο τα πολύ low, κάτω από τα 90 από ό,τι φαίνεται. Χρησιμοποίησα και ένα kick sample εδώ πέρα και απλά της Universal Audio το DBX 160 για να δώσουμε περισσότερο sustain. Τέλεια, και πάμε να δούμε και τα τρία μαζί πως είναι. Πολύ ωραία. Και τα τρία πηγαίνουν στο drum group. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Είναι ένα snare που μου το έστειλαν έτοιμο με κάποιο sample, βέβαια δεν έχει καθαριστεί σωστά. Έβαλα εγώ ένα drum gate μετά και στην ουσία έχουμε αυτό. Τίποτα ιδιαίτερο, ένα snare, one shot πρέπει να είναι. Πάμε τώρα σε ένα από τα δύο snare mics. Εδώ πέρα έχουμε το snare condenser, το snare top, το condenser μικρόφωνο που χρησιμοποίησε ο drummer. Και για να δούμε τι έχουμε. Εννοείται κόβω τα πολύ πολύ ψηλά για να κόψουμε όσο cymbal bleed μπορούμε από πριν φτάσουμε στο Oxford Drumgate. Το ίδιο κάνουμε και με το Sooth 3 εδώ πέρα. Για την ακρίβεια ας ακούσουμε αυτά που κόβω. Εδώ βλέπουμε το attack είναι στο πολύ πολύ αργό, το release είναι στο γρήγορο και είναι στο hard, το depth είναι στο hard και στην πιο μεγάλη ρύθμιση. Και κόβουμε όλα αυτά που ακούσαμε. Ωραία, και μετά από αυτό πάμε εννοείται στο Drumgate. Τίποτα ιδιαίτερο, κλασικό Drumgate. Και σε ένα από τα αγαπημένα μου plugins για drum mixing, της AI XDSP, και είναι το Drum EQ. Για να ακούσουμε. Εδώ είναι με το EQ, πάμε να ακούσουμε χωρίς. Όπως βλέπουμε δίνουμε εδώ γύρω στα 200, κόβουμε ακριβώς μετά γύρω στα 250 με 300, κόβουμε και στα 800 και δίνουμε αρκετά στα 4 με 6K. Πολύ ωραία, και στο τέλος πηγαίνουμε στο EQ της κονσόλας. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει και εκεί. Είναι το κανάλι 5.
έχουμε δώσει στα 200 γύρω στα 6 dB, FM7 και έχουμε δώσει και στα 6K γύρω στα 10 dB. Βλέπουμε έχει αποκτήσει σώμα και attack αρκετή το snare. Και μετά έχουμε ένα send σε reverb στο non-linear αλγόριθμο του πρέπει να είναι το AMS το 16 non-linear αλγόριθμος και είναι αυτό εδώ το long non-linear long το λέει. Έχω μεγαλώσει, απλά έχω αυξήσει το decay και έχουμε αυτό το σαν gated. Και έχουμε και ένα plate, είναι το καινούργιο το EMT 140 που έβγαλε Universal Audio, για να το ακούσουμε μόνο του. Εξαιρετικό plate και για να δούμε μαζί με το non-linear. Βλέπουμε εδώ γίνεται αρκετά επιθετικό το snare με το non-linear και προσθέτουμε και το plate για ουρά. Και αυτό είναι το πυκνωτικό μικρόφωνο που μας έστειλε ο drummer. Πάμε να ακούσουμε και το δυναμικό, στο οποίο έχω κάνει πάνω κάτω τα ίδια πράγματα. Βασικά αυτά είναι ίδια όλα πανομοιότυπα. Η μόνη διαφορά είναι ότι εδώ έχουμε ένα άλλο hardware EQ. Είναι νέο απόκτημα αυτό. Είναι αυτό το ζευγάρι από την Cranborn Audio. Το Carnaby EQ είναι το 500 series έκδοση και είναι η limited έκδοση επίσης. Και εδώ πέρα τι έχουμε, είναι το δεξιά από τα δύο αυτό που έχουμε χρησιμοποιήσει σε αυτό το snare. Και έχουμε δώσει αρκετά πρίμα στα 13K 10 dB, στα 6,2K άλλα 10 dB και έχουμε δώσει και άλλα 10 dB γύρω στα 120 με 150 Hz για το σώμα, έτσι. Αυτά. Για να ακούσουμε πριν και μετά. Ας ακούσουμε χωρίς τα reverb. Έτσι είναι χωρίς το EQ. Πολύ ωραία. Και ας ακούσουμε και με τα δύο reverb μας, το non-linear και το plate. Τέλεια. Εδώ έχουμε το drum sample, το snare sample, συγγνώμη. Τίποτα, ένα sample είναι, one shot, τίποτα ιδιαίτερο και στην ουσία δεν δίνει και τόσα πολλά πράγματα στο συνολικό ήχο, λίγο όγκο μόνο. Για να ακούσουμε. Λίγο όγκο και ατάκα δίνει. Τέλεια. Για να ακούσουμε και το snare bottom που μας έχουν στείλει. Στην ουσία Oxford Drum Gate και εδώ πέρα 5 dB στα 3,3K. Και πηγαίνει και αυτό στο non-linear. Hi-hat έχουμε κόψει μόνο τα χαμηλά. Συγγνώμη, τα χαμηλά ήταν ήδη κομμένα από τον drummer. Έχουμε κόψει εδώ στα 1000 και στα 7K που είχε κάποια πολύ ενοχλητικά spikes εκεί και δώσαμε τα πολύ πολύ ψηλά. Έγινε έτσι λίγο πιο smooth.
Στα toms, Oxford Drum Gate εννοείται. Εδώ πέρα χρησιμοποιώ τις STL Tones, το Control Hub Channel Strip, και έχω χρησιμοποιήσει το pack του Colin Richardson, το chain που έχει το capture για τα toms, και στα δύο, εδώ και εδώ δηλαδή, στο tom και στο floor. Και έχουμε προσθέσει, έτσι είναι τα toms δηλαδή, εδώ πέρα για να ακούσουμε μαζί και το floor. Και πηγαίνουν και τα δύο στο tom plate, το οποίο είναι το PSP 2445, το οποίο είναι το αγαπημένο μου reverb για toms. Plate είναι προφανώς. Να ακούσουμε χωρίς το reverb και με. Και έχουμε προσθέσει και από ένα sample στο καθένα. Και τα δύο πηγαίνουν στο plate reverb. Και να ακούσουμε και με τα φυσικά toms μαζί. Δεν έχουμε κάνει replace προφανώς. Έχουμε δώσει απλά μια ατάκα, έτσι, μια πιο καθαρή ατάκα και πιο πολύ όγκο. Overheads. Τίποτα ιδιαίτερο, ένα φυσιολογικό κανάλι overhead. Έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ πάλι από το pack του Colin Richardson το capture για overhead. Είναι αρκετό όγκο και έχουμε χρησιμοποιήσει και το DF Clarify 2 της Drumforge για να καθαρίσουμε λίγο τα πρίμα. Ωραία. Εδώ έχουμε κάποια room μικρόφωνα και tracks γενικά. Εδώ αυτό προφανώς είναι κάποιο reverb χρησιμοποίησε. Δεν φαίνεται να είναι κάποιο room. Εδώ έχουμε ένα stereo room όντως, στο οποίο επειδή τα πιατίνια όλα ήταν πολύ δυνατά, με αυτό το φοβερό plugin, το Remix Drums της Second Digital, έχω χαμηλώσει στην ουσία τα πιατίνια από τα room. Έτσι είμαστε χωρίς το Remix Drums. Και με χαμηλωμένα τα πιατίνια από το Remix Drums. Φανταστικό αποτέλεσμα. Και εδώ συνεχίζουμε με Colin Richardson, Drum Room Dark. Βλέπουμε έχει χρησιμοποιήσει το Devilock plugin της Sound Toys και διάφορα άλλα πραγματάκια. Για να δούμε πριν και μετά. Έχει ένα long reverb εδώ πέρα, πολύ ωραίο αποτέλεσμα, και έχουμε και ένα μόνο room εδώ πέρα, το οποίο πάλι έχουμε μειώσει τα πιατίνια πολύ περισσότερο από πριν, και συνεχίζουμε με το Drum Room Dark. Και τέλος έχουμε ένα reverb. Δεν ξέρω τι χρησιμοποίησανε, αλλά αυτό είναι το αποτέλεσμα που έχουμε. Και για να ακούσουμε τα room και reverb tracks μαζί όλα. Τέλεια. Και τέλος έχουμε το drum crash, στο οποίο στέλνω kick sample snare, το dynamic, και το sample το δικό τους που μου έστειλαν.
toms, τα sample toms και λίγο overhead, και αυτά πηγαίνουν εδώ πέρα στα Stam Audio 1176, τα 500, με 8 ratio. Τώρα δεν στέλνουμε τίποτα σε αυτά, το έχω κάνει print το track. Στην ουσία γύρω στα 20 dB gain reduction. Στο wet είναι 100% wet. Attack περίπου στη μέση, release επίσης το ίδιο, πολύ κοντά στη μέση, και input-output ανάλογα, για να έχουμε το σήμα που θέλουμε σε ένταση. Για να ακούσουμε. Αρκετά κρασαρισμένο εννοείται. Για να ακούσουμε όλα τα drums με χωρίς το drum parallel και με. Πολύ ωραίο αποτέλεσμα, έτσι το kick έχει έρθει πολύ μπροστά. Στο snare επίσης έχει δώσει όγκο, και τα πιατίνια, παρόλο που είχα ένα EQ να κόψω τα πολλά πρίμα, αυτό εδώ είχα, τα πολύ ψηλά και τα πολύ χαμηλά τα κόβουμε, κάτω από τα 70 και πάνω από τα 9K. Παρόλα αυτά δίνει και στα πιατίνια πολύ ωραίο shine, έτσι, στα πρίμα. Για να δούμε τι έχουμε τώρα εδώ πέρα στα υπόλοιπα όργανα. Πάμε να δούμε τον μπάσο. Τον μπάσο το έγραψε με Sansamp. Ένας ωραίος έτσι crunch ήχος. Σε διάφορα σημεία αλλάζει βέβαια. Ενδεχομένως με κάποιο επιπλέον distortion πετάλι, δεν το γνωρίζω αυτό. Και τι έχουμε κάνει εδώ? Μόνο μία κίνηση. Κάτι πολύ απλό. Colin Richardson πάλι, Bay Area Bass είναι το capture. Βλέπουμε έχει compression προφανώς, έχει SSL τις waves, fab filter και διάφορα άλλα. Για να δούμε το πριν και το μετά. Βλέπουμε και εδώ εξάλλου ότι έχει δώσει πολλά πρίμα μετά το capture, και έχουμε εδώ και στα 100 Hz 4 dB. Και στο τέλος έχει ένα limiter σε περίπτωση που χρειάζεται έτσι επιπλέον να δώσει ένταση και να το κάνει level. Και από μπάσο επίσης έχουμε και αυτό εδώ πέρα, το ίδιο processing. Εδώ έχουν βάλει κάποιο chorus, κάτι τέτοιο. Είναι ένα σημείο που παίζει μόνο στο κομμάτι, σε ένα refrain, σε κάτι, σε ένα bridge, δεν θυμάμαι. Σε ένα chorus εδώ φαίνεται. Έχει κάποιο delay, κάτι τέτοιο. Και πάμε στις κιθάρες. Οι κιθάρες είναι ηχογραφημένες με ενισχυτές, με ένα Fender Deluxe και ένα Fender Twin. Δεν ξέρω ποιο είναι ποιο. Έχουν χρησιμοποιηθεί και πολλά πετάλια επίσης. Για να δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. Είναι το ένα ζευγάρι. Ωραία. Μετά έχουμε αυτό το ζευγάρι. Πιο scooped, λιγότερα πρίμα, λιγότερο gain ενδεχομένως. Εδώ ακούγεται κάτι σαν room track, κάτι τέτοιο. Και για να δούμε τι έκανα σε όλα αυτά. EQ, εντάξει, low cut στα 90, τίποτα σπουδαίο. Και μετά τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε Will Putney Rhythm Layer Beef
είναι το Capture, έτσι λέγεται, και για να ακούσουμε το πριν και το μετά. Ωραία. Πολύ ωραία. Και έχουμε ένα LA3A προφανώς για κιθάρες, classic. Όπως βλέπουμε γίνεται ένα wall of sound εδώ πέρα με το LA3A, τα ενώνει όλα, και λίγο saturation με το black box. Πάρα πολύ μικρή διαφορά εδώ πέρα. Το preset guitar opener. Τέλεια, αυτές ήταν οι κιθάρες ή distorted. Στις clean που μου έχουν στείλει με όλα τα εφέ και τα λοιπά, δεν έχω πειράξει κάτι γιατί ήταν όλα αρκετά καλά. Εδώ κάποιο delay. Είναι ένα stereo widener. Πολύ ωραία κιθάρα με τα εφέ της και τα σχετικά. Και απλά ένα stereo widener, το TC Electronic, το 1210. Ας το ακούσουμε μόνο του. Εδώ και με το κοντρολεράκι του. Και εδώ μαζί με το dry σήμα, στην ουσία το unprocessed από τη δικιά μου πλευρά. Πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Εδώ το intro είναι κάποιο κάποια beat crust κιθάρα, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω ακριβώς, μου το έχουν στείλει έτσι το έχω χρησιμοποιήσει. Πολύ ωραία. Πάμε στη lead κιθάρα, που εδώ έγιναν κάποια πραγματάκια. Όχι κάτι τρομερό. Είναι ένα stereo track, δεν ξέρω τι έχουν χρησιμοποιήσει, κάποιο pseudo stereo plugin, δεν ξέρω. Στην ουσία εδώ χρησιμοποίησαμε πάλι STL Tones, George Lever αυτή τη φορά, Thick Guitar Glue, πολύ ωραίο αποτέλεσμα, για να ακούσουμε πριν και μετά. Και με ένα μικρό stereo delay εδώ, ping pong delay στο 8. Και LA3A. Γιατί σε αυτή τη lead κιθάρα, αυτή η lead κιθάρα ήθελα να ακούγεται αρκετά μέσα στο mix, και επειδή είναι ένα busy και dense mix, θα έπρεπε να κομπρεσαριστεί πολύ για να έρθει μπροστά. Και έχουμε και εδώ πέρα το lead effects που δεν έχω ιδέα τι χρησιμοποίησαν, διάφορα delay, reverb κτλ. Αυτή είναι. Και πάμε στη φωνή. Εδώ έγιναν πάρα πολλά πράγματα. Θα ακούσουμε πρώτα τη φωνή χωρίς τίποτα, την dry φωνή, για να δούμε τι έχουμε. Я иду по дороге довольно давно, не слышу знакомого пения птиц.
εντάξει, έχει χρησιμοποιήσει ένα ένα 80-40-40 μικρόφωνο στο σπίτι του κατά πάσα πιθανότητα. Νομίζω μου έστειλε και μια φωτογραφία. Ακούγεται το δωμάτιο αρκετά. Melodyne πρώτο για να κουρδίσουμε, να δούμε ότι όλα είναι ok. Sooth 3 χρησιμοποιώ για de-esser. Και εδώ το πρώτο input-output plugin που χρησιμοποιούμε για να φύγουμε στα αναλογικά μας, στο analog chain μας. Το πρώτο που έχουμε είναι το NIV 5043, ο κομπρέσορας, και μετά πηγαίνουμε στο Heritage Audio το 81α για να χρησιμοποιήσουμε λίγο drive από το preamp και το EQ κατά κύριο λόγο. Οπότε για να δούμε τι έχουμε. Иду по дороге довольно давно, не слышу знакомого пения птиц в новом мире. Όλα έχουν έρθει μπροστά εννοείται. Βλέπουμε ratio 2:1. Δεν κομπρεσάρουμε δηλαδή πολύ επιθετικά από αυτήν την πλευρά, αλλά το threshold είναι αρκετά χαμηλά και έχουμε γύρω στα 20 dB gain reduction. Attack release medium to fast. Έτσι, πολύ ωραία. Και στο EQ η πολύ σημαντική κίνηση είναι ότι κόψαμε στα 3,3K γιατί υπήρχε ένα harshness προφανώς από το μικρόφωνο και από τη φωνή του. Για να ακούσουμε το πριν και το μετά. Пения птиц в новом месте все хорошо, здесь нет границ. Я ждал подарков достаточно долго, каждый день какой-то сюрприз. Τεράστια διαφορά, έτσι. Εκεί στα 3,3K κόψαμε γύρω στα 8 dB. Και στην ουσία έχει γίνει το σήμα σαν να ηχογραφήθηκε μια χαρά. Για να δούμε τώρα από εκεί πέρα τι έχουμε. Στη φωνή αυτό επιστρέφει λοιπόν. Έχουμε Sooth 3, πάλι de-esser, George Carelli channel strip από IK Multimedia, parallel compression με 3 κομπρέσορες και τίποτα άλλο στην πραγματικότητα. Και ένα de-esser εδώ στην αρχή με high pass filter. Знакомого пения птиц в новом месте все хорошо, здесь нет границ. Το κάνει level ακόμα περισσότερο. Και τώρα έχουμε το εξής. Θα τα δούμε με τη σειρά. Πρώτα πηγαίνουμε στο track που έχω ονομάσει, στο bass που έχω ονομάσει Dist Parallel Distortion δηλαδή, στο οποίο χρησιμοποιούμε εδώ πέρα το CLA FX. Είναι κάτι που έχω δει από τον J Maas, τον Αμερικανό producer. Χρησιμοποιεί αυτό. Не слышу знакомого пения птиц в новом месте все. Ως parallel με την αρχική φωνή και στην ουσία μετά από εδώ στέλνει αυτό το parallel και σε ένα άλλο track το οποίο το έχω ονομάσει Starlight. Εγώ δεν χρησιμοποιώ το Echo Boy από Sound Toys που χρησιμοποιεί ο ίδιος με το preset Starlight, αλλά το όνομα Starlight για να καταλαβαίνω τι είναι. Οπότε στέλνουμε το distorted σε αυτό το delay με EQ. Κόβουμε τα πολύ πολύ χαμηλά και κάποια πρίμα. Βλέπουμε έχει αρκετό feedback, 152-315, τα δύο delay. Και για να το ακούσουμε μαζί με το distorted. Я ждал подарков достаточно долго, каждый день какой-то сюрприз, безмятежно вселенская воля, здесь нет границ. Και για να τα ακούσουμε όλα μαζί με τη lead φωνή.
Я иду по дороге довольно давно, не слышу знакомого пения птиц. В новом месте все хорошо, здесь нет границ. Δεν έχουμε κάτι τρομερό, έτσι πάρα πολύ έντονο σε αποτέλεσμα, επειδή θα έρθουν και τα επόμενα. Ας δούμε εδώ το τελευταίο που έχω κάνει. Στην ουσία έχω στείλει σε ένα Lexicon 480, το οποίο είναι σε Dark Hole mode. 3 δευτερόλεπτα σχεδόν. Κόβουμε κατά τα 2.35 και πάνω από τα 7.2 K και λίγο πριν delay, εννοείται το mix στο 100%. Και στην ουσία εδώ έχουμε κάνει sidechain με key τη lead φωνή, δηλαδή με το που σταματάει η lead φωνή να τραγουδάει, δυναμώνει το reverb. Για να το ακούσουμε. Я иду по дороге довольно давно, не слышу знакомого. Να το ακούσουμε και εδώ στο τέλος της φράσης. Здесь нет границ. Οπότε δυναμώνει το reverb στο τέλος της κάθε φράσης. Και το ενδιάμεσο που έχω εδώ πέρα, πάμε πάλι στα αναλογικά. Έχω στείλει εδώ πέρα τη φωνή εκτός, η οποία, για να δούμε πού πηγαίνει, πηγαίνει εδώ στο Warm Audio 2MPX, στο δεύτερο κανάλι. Όπως βλέπουμε, είναι στο Tape Saturation Mode, στο Extra Gain, High Pass, Low Pass είναι ενεργά και το Tone επίσης, και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πάρα πολύ distorted, το έχει καταστρέψει στην ουσία, και γι' αυτό το λόγο έχουμε de-esser εδώ για να κόψουμε όσα σίγμα έτσι μπορούμε. Ωραία. Και έχουμε και ένα EQ για να κόψουμε όλα τα low που έχουν δημιουργηθεί και όλα τα πολύ πολύ ψηλά. Και εννοείται αυτό είναι parallel με το main σήμα μας, έτσι. Για να το ακούσουμε και μαζί. Я иду по дороге довольно давно, не слышу знакомого пения птиц. Πολύ ωραία. Αυτή ήταν η lead φωνή μας. Στην ουσία όλες οι backing φωνές και οι αρμονίες που έχουμε έχουν μια πολύ παρόμοια αισθητική. Melodyne και Mouth Declicker εδώ πέρα. Pro Q4 και Sooth. Pro Q4 εδώ στα υπόλοιπα μόνο, και πηγαίνουμε σε ένα track που το έχω, που λέγεται Vox FX, και σε αυτό χρησιμοποιώ το CLA Epic, το plugin της Waves, με το The Vocal 3 του CLA. Οπότε για να ακούσουμε τις φωνές. Здесь нет границ ни для чего. Ωραία. Πολύ ωραία. Και στο τέλος αυτά που μας έχουν μείνει είναι κάποια πραγματάκια που μου τα έχουν στείλει έτσι έτοιμα. Κάποια εφέ. Κάποιο delay εδώ της κιθάρας. Αυτό. Κάποιο synth. Εδώ είναι κάποιο reverb, κάτι. Κάποιο delay είναι εδώ προφανώς για τις φωνές. Εδώ είναι κάποιο μεγάλο room για τη φωνή, για τη lead φωνή. Εδώ μάλλον είναι το BX room της Plugin Alliance. Στις κιθάρες και στις φωνές ενδεχομένως. Αυτά τα έχω χρησιμοποιήσει ως έχει.
Οπότε αυτά είναι στην ουσία, δεν έχουμε κάτι άλλο, φανταστικά. Και τέλος έχουμε το Master Chain, ας πούμε, το Mix Bus Chain, στο οποίο έχουμε το Tegeler Varitube, κομπρέσορας, κομπρεσάρει γύρω στα 2 dB max. Για να το πάμε σε ένα σημείο που παίζουν και τύμπανα και τα σχετικά, για να δούμε τι έχουμε. Это сюрприз, безмятежно вселенская воля. Здесь нет границ. Πολύ ωραία. Το οποίο φεύγει και πηγαίνει εδώ στα Stam Audio τα 1073, τα οποία είναι ένα mod με tubes, με λάμπες. Και το αποτέλεσμα είναι πραγματικά φανταστικό. Δηλαδή το low end γίνεται πολύ πολύ καθαρό, μαλακώνουν τα πρίμα πολύ και έχουμε ένα φανταστικό saturation που δεν είναι υπερβολικό όμως. Και εδώ έχουμε το εξής, STL Tones Control Hub, είναι το pack του Maur Appelbaum, του Αμερικάνου μαστερά. Wait and Snap λέγεται το πρώτο από τα δύο που χρησιμοποιώ. Ας το ακούσουμε. Και το δεύτερο είναι το Image Deep, πάλι Maur Appelbaum, για να ακούσουμε χωρίς αυτά τα δύο και με. Και τα δύο έχουν limiter εννοείται. Εδώ limiter στο δεύτερο από τα δύο βλέπουμε ότι λειτουργεί κιόλας αρκετές φορές για να κόβει. Και στο τέλος Ozone 10, ένα EQ να κόψουμε κάποια χαμηλομεσαία με τα αρκετά πρίμα, καθώς τα Stam Audio τα 1073 μας έχουν ρίξει τα πρίμα. Εδώ συνεχίζουμε κανονικά με όλο το chain και εννοείται στο τέλος ο limiter μας maximizer για να φτάσουμε στα -9. Βέβαια ήδη έχουμε δυναμώσει και παίζουμε, ήταν request του πελάτη να φτάσουμε στα -6, οπότε είμαστε -6 με -7 LUFS. Και εδώ για να βλέπουμε τι κάνουμε, έτσι. Για να ακούσουμε. Και κάτι που ξέχασα να αναφέρω είναι εννοείται το drum bass μας, στο οποίο έχουμε το Elysia Expressor, η limited έκδοση Beach Boys με το ξύλινο πάνελ μπροστά, για να ακούσουμε. Μας δίνει έτσι πολύ ωραίο punch και έχουμε αυτά τα πολύ όμορφα τύμπανα και ειδικά σε συνδυασμό με το
parallel compression των 1176, έχουμε αυτό. Οπότε αυτό ήτανε. Εννοείται ότι απορίες έχετε κάτω στα σχόλια τα λέμε και κάνετε subscribe γιατί θα έρθουν αρκετά παρόμοια βίντεο και τα λέμε στο επόμενο.